Τι μπορείτε να κάνετε για να απομακρύνετε το πουρί από τη λεκάνη της τουαλέτας? Σας αρέσει η τουαλέτα σας να φαίνεται καθαρή και να είναι απαλλαγμένη από δυσάρεστες οσμές? Εξάλλου, αυτό είναι που κάνει ολόκληρο το μπάνιο έναν ευχάριστο χώρο και μας βοηθά να χαλαρώσουμε όταν πρέπει να τον χρησιμοποιήσουμε. Ωστόσο, λόγω της συσσόρευσης μικροβίων, υγρασίας και άλλων ουσιών, είναι συνηθισμένο να βλέπετε άλατα και λεκέδες που είναι πολύ δύσκολο να αφαιρεθούν. Τα άλατα, που γίνονται ορατά με κίτρινο ή καφέ χρώμα, συνήθως δημιουργούνται από τη συσσόρευση ασβεστίου και άλλων ορυκτών που βρίσκονται στην παροχή ύδατος. Παρόλο που υπάρχει μεγάλη ποικιλία χημικών καθαριστικών στο εμπόριο για την ελαχιστοποίηση της εμφάνισης τους, πολλοί είναι ενάντια της χρήσης τους λόγω των βλαβερών επιπτώσεων που μπορεί να έχουν για το περιβάλλον. Τα καλά νέα είναι ότι υπάρχουν φυσικές λύσεις που βοηθούν στην απομάκρυνση των λεκέδων και των αλάτων, που δεν επηρεάζουν το περιβάλλον ή την υγεία σας. Σε αυτό το άρθρο, θέλουμε να μοιραστούμε 5 ενδιαφέροντα κόλπα ικανά να σας βοηθήσουν να διατηρήσετε άψογη την τουαλέτα σας. 1 λευκό ξύδι και λεμόνι. Ο συνδυασμός του λευκού ξυδιού με το λεμόνι είναι ένα εξαιρετικό φυσικό απολυμαντικό. Επί δεκαετίες, υπήρξε ένας οικολογικός τρόπος για να διατηρούνται πολλές επιφάνειες καθαρές. Αμαγιώτα, αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση, είναι πολύ χρήσιμο, αφού τα φυσικά οξέα και των δύο συστατικών εξαφανίζουν εύκολα το πουρί. Η εφαρμογή του μειώνει σημαντικά την εμφάνιση λεκέδων. Επιπλέον, αφαιρεί τους μικροοργανισμούς που προκαλούν δυσάρεστες οσμές. Συστατικά. 1 δεύτερο φλιτζάνι, 125 ml, λευκό ξύδι. Ο χυμός από 1 λεμόνι. Οδηγίες. Προσθέστε το χυμό ενός λεμονιού σε μισό φλιτζάνι άσπρο ξύδι και τρίψτε το μείγμα έντονα πάνω από τις περιοχές που θέλετε να καθαρίσετε. Ανάλογα με τον τύπο του λεκέ, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα σφουγγάρι από την τραχιά του πλευρά ή ένα υγρό γυαλόχαρτο για να κάνετε τα πράγματα ευκολότερα. 2 κόκια-κόλα και μαγειρική σόδα. Είναι πολύ πιθανό να γνωρίζετε το κόλπο αυτό που απαιτεί τη χρήση ενός αναψυκτικού τύπου κόλλα, για ξεβούλωμα της τουαλέτας ή της αποχέτευσης. Αυτό που ίσως δεν γνωρίζετε είναι ότι μπορεί να συνδυαστεί και με άλλα προϊόντα για να αφαιρέσετε το πουρί και τους λεκέδες που σχηματίζονται στην επιφάνεια της τουαλέτας σας. Συστατικά. 1 κουτί αναψυκτικό τύπου κόλλα, 330 ml. 1 δεύτερο φλιτζάνι, 1 ml, λευκό ξύδι. 3 κουταλιές της σούπας μαγειρική σόδα, 30 γραμμ. Οδηγίες. Για να καθαρίσετε την τουαλέτα σας, αδειάστε το αναψυκτικό σε όλες τις περιοχές όπου συγκεντρώνεται το πουρί. Αφήστε το να δράσει για 30 λεπτά και στη συνέχεια βουτσίστε αυτές τις περιοχές. Στη συνέχεια, προσθέστε το λευκό ξύδι και τη μαγειρική σόδα για να κάνετε τη τουαλέτα σας να λάμψει. Αφήστε το μείγμα να δράσει για 15 λεπτά. Τρίψτε τις περιοχές με μια βούρτσα και ξεπλύνετε. 3 βόρακιας. Γνωστός για τις εξαιρετικές καθαρκτικές του ιδιότητες, ο βόρακιας είναι μια χρήσιμη ουσία για την απολύμανση και λεύκανση των τουαλετών στα νοικοκυριά. Αν και αυτή είναι μια λίγο πιο δραστική πρόταση σε σχέση με τις προηγούμενες, η εφαρμογή της δεν προκαλεί αρνητικές επιπτώσεις στο περιβάλλον, ούτε αφήνει κατάλοιπα που θα μπορούσαν να αποδειχτούν βλαβερά. Συστατικά. 1 δεύτερο κουταλάκι, 1 ml, λευκό ξύδι. 4 κουταλιές της σούπας σκόνη βόρακια, 40 γραμμ. 1 λίτρο ζεστού νερού. Οδηγίες.
Ξεκιάστε το λευκό ξύδι στην επιφάνεια τουαλέτας και αφήστε το για 20 λεπτά. Ρίξτε την επιφάνεια με μια βούρτσα και στη συνέχεια προσθέστε τις κουταλιές της σούπας Βόρακελ. Βεβαιωθείτε ότι φοράτε γάντια και μάσκα όταν χειρίζεστε αυτά τα συστατικά για να αποφύγετε τυχόν ατυχήματα. Μετά από άλλα 15 λεπτά, προσθέστε 1 λίτρο ζεστού νερού και αφαιρέστε τους λεκέδες με ένα σφουγγάρι. 4 ελαφρόπετρα. Αν και η ελαφρόπετρα είναι γνωστή κυρίως για την ικανότητά της να απομακρύνει το νεκρό δέρμα, είναι επίσης πολύ χρήσιμη για την αφαίρεση των λεκέδων που βρίσκονται στο μπάνιο. Η ηλιαντική της δύναμη εξαφανίζει τα άλατα και αφήνει την επιφάνεια πολύ καθαρότερη από ό,τι ήταν. Οδηγίες. Μουλιάστε την ελαφρόπετρα με λίγο ζεστό νερό και τρίψτε την πάνω στις περιοχές όπου υπάρχουν άλατα. Αποφύγετε τη χρήση της ελαφρόπετρας ενώ είναι ξηρή, χωρίς να την έχετε μουλιάσει, καθώς θα μπορούσε να αφήσει γρατζουνιές. Ξαναμουλιάστε την όποτε χρειάζεται. 5 μαγειρική σόδα με υπεροξίδιο του υδρογόνου. Μια πάστα φτιαγμένη από σόδα και υπεροξίδιο μπορεί να φανεί πολύ χρήσιμη και να διευκολύνει τη δουλειά που έχετε να κάνετε. Και τα δύο αυτά συστατικά μπορούν να καθαρίσουν με φυσικό τρόπο τις επιφάνειες και επιπλέον να λειτουργήσουν ως απολυμαντικά για ενδελεχή καθαρισμό. Συστατικά. 10 κουταλιές της σούπας μαγειρική σόδα, 30 γραμμ. 2 κουταλιές της σούπας υπεροξίδιο του υδρογόνου, 20 ml. Ο χυμός από 1 λεμόνι, προαιρετικά. Οδηγίες. Υγραίνετε τη σόδα με το υπεροξίδιο του υδρογόνου και χρησιμοποιήστε τη βάστα που σχηματίζετε για να απομακρύνετε τους λεκέδες από την τουαλέτα. Σκουπίστε με ένα πανί ή με ένα σφουγγάρι από τη μαλακή του πλευρά και αφήστε το να καθίσει για 20 λεπτά πριν το ξεπλύνετε. Προαιρετικά, μπορείτε να προσθέσετε χυμό λεμονιού για να επιτύχετε ισχυρότερη λεύκανση. Εάν αγωνίζεστε να αφαιρέσετε τα άλατα ή τους λεκέδες από την τουαλέτα σας, επιλέξτε οποιαδήποτε από τις παραπάνω μεθόδους και ακολουθήστε τις οδηγίες για να βάλετε ένα τέλος σε αυτό το πρόβλημα. Τα αποτελέσματα θα σας εκπλήξουν.